Αφαιρέστε τους ωκεανούς και βλέπουμε μια μακριά μεσοοκεάνια ράχη όπου η γη σχίζεται στα δύο και ξεβράζει μερικά από τα ψηλότερα βουνά του πλανήτη. Εδώ οι πλάκες απομακρύνονται η μία από την άλλη, όπως ένα ζευγάρι από αυτόματες ζώνες μεταφοράς που κινούνται προς αντίθετες κατευθύνσεις. Δημιουργείται ένας νέος φλοιός, καθώς η λάβα αναβλύζει για να πληρώσει το κενό. Το μεγαλύτερο μέρος αυτής της υποθαλάσσιας διαρροής παίρνει το σχήμα μαξιλαριού, καθώς η καυτή λάβα εκτοξεύεται πάνω στον κρύο ωκεάνιο πυθμένα, η στρογγυλεμένη φυσαλίδα σκληραίνει αμέσως. Καθώς περισσότερη λάβα πιέζει μέσα από τη ροή, το μαξιλάρι διαστέλλεται. Νέα μαξιλάρια λάβας ξεχύνονται ορμητικά, καθώς η πίεση αυξάνει. Εξίσου θεαματικές είναι και οι λευκές καμινάδες που μπορεί να βρει κανείς κατά μήκος της κορυφογραμμής. Νερό που έχει διαρρεύσει μέσα στο θαλάσσιο πυθμένα θερμαίνεται από όλη αυτή την ηφαιστειακή δραστηριότητα και εκτινάσεται προς τα πάνω. Στα αξιοθαύμαστα μαύρα καπνιστήρια εκτοξεύεται νερό που φτάνει θερμοκρασίες μεγαλύτερες των 350 βαθμών Κελσίου. Πιστεύετε ότι κάθε σταγόνα νερού στους ωκεανούς του πλανήτη περνά μέσα από ένα υδροθερμικό φρεάτιο περίπου μια φορά κάθε 3 εκατομμύρια χρόνια. Υπάρχει ένα αξιοπερίεργο τοπίο που η γη ξεσκίζεται αφ' αυτού της σε κομμάτια και δεν χρειάζεστε ένα υποβρύχιο σκάφος για να το δείτε αυτό. Δεν χρειάζεται καν να βρέξετε τα πόδια σας. Αυτή είναι η Ισλανδία, όπου η μεσοοκεάνια ράχη κατόρθωσε να προσαράξει στη στεριά. Εδώ η γη βράζει μέσα στους ίδιους της τους χυμούς. Προς μεγάλη απόλαυση των ανθρώπων, που καλωσορίζουν μια βουτιά στα γεωθερμικώς θερμαινόμενα λουτρά του σκοτεινού και συχνά τρομακτικού τοπίου, που συνθέτουν η μαύρη πέτρα και ο γαλάζιος και λευκός πάγος. Εδώ επίσης μπορείτε να σταθείτε με το ένα πόδι στην Αμερική και το άλλο πόδι στην Ευρώπη, μιλώντας πάντα από γεωλογική άποψη, επειδή εδώ, σε αυτούς τους γκρεμούς, βρίσκεται η διαχωριστική γραμμή μεταξύ των δύο πλακών. Αν στεκόσασταν εδώ για διάστημα 40 ετών, τα πόδια σας θα κατέληγαν να βρίσκονται σε απόσταση περίπου 2 μέτρων το ένα με το άλλο. Στους πρόποδες αυτών των γκρεμών βρίσκονται τα κοινοβουλευτικά πεδία, τα Thingvellir, ο χώρος της αρχαίας Ισλανδικής Νομοθετικής Συνέλευσης, ενός δημοκρατικού θεσμού που καθιερώθηκε περισσότερο από 1000 χρόνια πριν. Σε αυτό το φυσικό αμφιθέατρο ανακοινώνονται νόμοι και διεξήγονται δίκες και μετά ανακοινώνονταν στον κόσμο που είχε συγκεντρωθεί κάτω στην κοιλάδα. Σε μικρή απόσταση κατά μήκος του βράχου βρίσκεται το Dreggiganheile, ή αλλιώς η λίμνη του πνιγμού. Μια λίμνη με κρυστάλλινα νερά όπου έπνιγαν τις μυγαλίδες. Αυτό είναι ένα από τα πλέον ενεργά μέρη του πλανήτη από γεωλογική άποψη. Ακόμη και κάτω από τους θεαματικούς παγετώνες της Ισλανδίας συμβαίνουν εκρήξεις. Και ακόμα και οι φαινομενικά γαλήνιες λιμνούλες του νερού μαρτυρούν τη βία που αναβράζει κάτω από το νησί, αρκεί να κάνετε λίγη υπομονή. Μόλις το νερό αρχίζει να ξεχυλίζει, είναι καλή ιδέα να κάνετε ένα βήμα πίσω. Η λέξη geyser είναι Ισλανδική, πράγμα κατανοητό. Και αν το χάσατε, περιμένετε μερικά λεπτά ακόμη. Αν σταθούμε εδώ που συναντιέται η Ευρώπη και η Βόρεια Αμερική και κοιτάξουμε ανατολικά ή δυτικά, θα πρέπει να αναρωτηθούμε τι σχεδιάζουν αυτές οι πλάκες στα απότερα άκρα τους. Είναι λογικό ότι αν η γη εξαπλώνεται εδώ, τότε πρέπει να συγκρούεται κάπου αλλού. Και αυτό κάνει.